Previously, on Vera στο δεξί. Ήρθα να σου πω για ένα πρόβλημα που έχω αυτόν τον καιρό, ας πούμε. Με απασχολεί με έναν τύπο. Γνώρισα έναν τύπο της προάλλης και κάναμε παρέα. Αλλά γνώρισα έναν τύπο, δεν θυμάμαι που τον γνώρισα. Για ένα τύπο δηλαδή, έτσι, σε ένα μπαρ. Σωστά δεν μιλάω. Θέλω να με διακόψεις αν μιλάω σωστά. Δηλαδή ποιον τύπο, εγώ θέλω να μάθω ποιον τύπο. Σκατά είσαι, ας πούμε. Ναι, καλησπέρα, ναι. Στράτοφ εδώ, ναι. Ναι, μπορείτε να κουνηθείτε λίγο, δεν σας ακούω καλά. Ποιος είναι? Αυτός είναι 1-0. Πώς σου φάνηκε? Είμαι ο Μπάτσο από το χθεσινό μπαρ. Με θυμάσαι? Ποιο μπαρ, φίλε, να πούμε? Δεν θυμάμαι τίποτα από χτες. Είχα γίνει ντύρλα, οκ. Εγώ θυμάμαι μόνο εμένα, τον μπαρ και ένα τύπο. Ο τύπος, ακριβώς αυτό. Με έφερε στα λόγια μου. Πες μου γρήγορα που είναι. Γρήγορα. Ρε φιλαράκο, να σου πω που είναι, αλλά βασικά δεν σου λέω γιατί μόνο ο Φιρφιρίκοφ ξέρει. Ο Φιρφιρίκοφ είναι νεκρός. Πάρ' το χαμπάρι. Τσίτσιου, bye bye. Διαλύσεις και παίρνεις. Πες μου γρήγορα, βιάζομαι. Ρε φιλαράκο, τι μου λες και με τρελαίνεις τώρα να πούμε? Ο Φιρφιρίκοφ είναι νεκρός. Τι μαλακία πήγες και έκανες, ξέρω εγώ? Τα έχεις χάσει τελείως να πούμε. Μη μου τα λες αυτά γιατί μπριζώνομαι να πούμε, έτσι. Τα ήθελα ο κόλλος του. Παίρνει μια ολιά. Ρε φιλαράκο, τι κάνεις εκεί να πούμε? Τι είναι αυτό που ακούγεται? Παρέασε με να παίξω μια πιστόλια τώρα που δεν με παίρνει κανείς στα μπάρι. Άσε με, κατουργέμαι ας πούμε. Πώς το λέτε εσείς ρε παιδί μου? Άνθρωπος είμαι κι εγώ. Τι θα κάνεις θέση μου? Εγώ καταρχάς άμα είχα σκοτώσει ρε φίλε άνθρωπο δεν θα κατουρούσα, έτσι. Και χαλάρωσε λίγο, πώς κάνεις έτσι να πούμε? Πού είναι η ανατροφή σου? Ανατροφή και μαλακίες, τι κατάλαβες τώρα? Πουτά, να τα κάνω όλα. Δεν είσαι αστείος, μαν. Τι σου είπε? Μωρή ηλίθεια, και φοβήθηκα στο διάλο. Μαζευτήκαμε όλοι εδώ. Ξέρουμε τον λόγο. Οκ, σκάσε τώρα. Ρε παιδιά, το τέτοιο φέρω μου το Από εκεί φέρε το τέτοιο. Έχει πάει, ξέρω εγώ. κουζίνα να πιω λίγο νερό. Σκάστε. Οκ, λοιπόν. Κοίτα να δεις τώρα. Σας έφερα εδώ πέρα για να σας δείξω το... Ξέρω εγώ, ψήνε κανείς να παραγγείλουμε τίποτα. Καλά, είσαι τελείως χαζός, έτσι. Τι είναι αυτός να πούμε? Τέλος πάντων. Ήρθα για να σας γνωρίσω το κλειδί του μυστηρίου. Οκ. Και θα στο φέρω τώρα. Ή μάλλον όχι τώρα. Τώρα. Πάω να τον φέρω μέσα είναι. Έλα. Λοιπόν, από εδώ παιδιά να σας γνωρίσω το φίλο μου τον τύπο.